Πραγματικά το βαλκούς. Άλεξ, κασέτα. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Άλεξ, κασέτα. Κώστα. Βέβαια. Άλλαξες. Τελείων. Ναι. Ωραία. Σε 5. Από τη Γάβδο των 85 εγκατελειμμένων κατοίκων, την νοτιότερη εσχατιά της Ελλάδας, το νοτιότερο άκρο της Ευρώπης, στέλνουμε συμβολικό μήνυμα ελπίδας, αλληλεγγύης και αντίστασης. Η Ανάσταση για τους λαούς της Ευρώπης θα έρθει από τον Νότο. Θα έρθει από τη συντονισμένη πάλι, το συντονισμένο αγώνα των λαών του Ευρωπαϊκού Νότου, που θα αντισταθούν στα μνημόνια της υποταγής και της καταστροφής. Από την Γάβδο που έχει μείνει εγκαταλειμμένη, δίνουμε το μήνυμα ότι μπορούμε να ανατρέψουμε αυτή την προοπτική της καταστροφής και να ξαναπατήσουμε στα πόδια μας, να ξαναχτίσουμε μια Ελλάδα που θα ελπίζει σε ένα καλύτερο αύριο. Η δυνατότητα να αντισταθούμε στα μνημόνια της υποταγής έχει να κάνει με τη δύναμη που μπορεί να έχει ο καθένας και η καθεμιά μέσα του, να μπορέσει μέσα από την αλληλεγγύη, μέσα από τη συνεργασία, μέσα από την κοινή πάλη να αντισταθεί και να ανατρέψει την καταστροφή. Το μήνυμα της Ανάστασης είναι το χαρμόσυνο μήνυμα της ελπίδας. Τα μνημόνια της καταστροφής που επιβάλλονται από τις πολιτικές της Μέρκελ και των κυβερνήσεων της υποταγής είναι γολγοθάς δίχως Ανάσταση. Θα τα ανατρέψουμε όμως. Μπορούμε να τα ανατρέψουμε. Μπορούμε του χρόνου να γιορτάζουμε το Πάσχα έχοντας ανακτήσει την κυριαρχία μας, έχοντας ανακτήσει την ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Ξαναπάμε? Είστε εντάξει.